πράγμα και πιο πρόστιχο από αυτό. Δεν είναι ωραίο. Τώρα βέβαια εντάξει, εδώ είναι καλλιτεχνικό ενδεχομένως. Πώς λέγεται η τουρνέ? Είναι Miss Carter Show, φυσικά από το επίθετο του συζύγου της, τον οποίο σε ένα εκπληκτικό βίντεο που έχει φτιάξει που είναι ντυμένη η Βασίλισσα, τον φοράει σε ένα διαμαντένιο περιδέριο στο στήθος. Να σας πω ότι ξεκινάει 15 Απριλίου από τη γειτονική Σερβία. Ελλάδα δεν έχει το μενού. Σταματάει 28 Μαΐου και μετά πάει το καλοκαίρι. Έχει ξανάρθει στην Ελλάδα. Εντάξει, Και η Ριάννα έχει ξανάρθει, αλλά θα μας ξανάρθει. Έτσι το πήγε η Ελεονόρα. Δεν τα δείτε παιδιά για κάτι 2 χρόνια. Γιατί όχι. 5. Και ποιος θα πήγαινε ρε παιδιά τώρα να δει την Beyoncé και εσείς? Σωστά, μωρέ. Σωστά, Εδώ ο κόσμος χάνεται και εσείς λέτε και τώρα. Και η Μαντόνα δεν το είχε αναβάλει, δεν το θυμάσαι ρε εσύ Ελεονόρα? Αφού δεν υπάρχει εδώ χρήμα. Υποθέτω ότι θα το προσάρμοζε έτσι ώστε να μπορέσουν να πάνε όσο το δυνατόν περισσότερο. Καλή εδώ πέρα που είχε κάνει η Μαντόνα. Στο εξωτερικό δεν κάνανε όλοι. Υπήρχε μια καμπάνια πρόσφατα ότι στηρίζουμε Ελλάδα και το κάνανε και retweet και πάρα πολλοί από τους πολύ γνωστούς παγκοσμίως star. Και ο Μπίμπερ ανάμεσα σε αυτούς. Για να σου δώσω να Καλά, καταλάβεις. δεν είχε πάει η Μαντόνα στο Παρίσι που είχε πάει και το στάδιο δεν ήταν γεμάτο? Γι' αυτό ήταν Μαζί η πιο ήμασταν. ακριβοθόρητη περιοδία της χρονιάς της Μαντόνα, επειδή ήταν γεμάτο. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε στη συνέχεια. Τώρα θα πάμε να δούμε ποιος είναι ο πλουσιότερος άνθρωπος στον κόσμο. Ναι. Καταρχάς, πες μου τι δουλειά κάνει πρώτα. Καταρχάς θα σου πω ότι είναι επιχειρηματίας.